rapper Busy and ATH. Από το 20 κρατάω το κύκλο μου κλειστό. Ή θα με τρώγανε μια μέρα θα τις πω εγώ. Κανείς δεν πίστευε να φτάσω ως εδώ, δεν είναι άλλο. Εγώ το κάνω να φαίνεται εύκολο και αυτό είναι μόνιμο. Παίζω με τον νόμο PSP και οι δικοί μου μιλάνε μέσα από το GPG. Δεν δείχνουνε τη φάτσα, είναι όλοι ανώνυμοι. Μπαίνω μες στο κλαμπ, όλοι με χαιρετάνε. Ρούχα μου design, complete Philip Line. Τότε δεν με πίστευαν, μα τώρα όλοι με πάνε. Λέγεις δεν με ξέρει, τώρα θέλει να είναι mine. Της είπα bye bye, είμαι on fly. Μέσα σ' αεροπλάνο πρέπει να έχω wifi. Shout out στον εφάι, so fuck πολιτσάι. Τώρα παίζω live, στο μικρός κονομάι. Δεν έχω χρόνο τώρα για να σου το εξηγήσω. Δεν κυνηγά τα φράγκα, αυτά με κυνηγάνε πίσω. Με ρωτάνε πως, έλα να σου δείξω. Δεν ξεκίνησα ακόμα, έχω να αποδείξω. Μαφία, μαφία, μαφία. Θυμάμαι τότε έπαιζα μπάλα μες στον δρόμο. Τώρα βάζω πάξεις μέσα στο λογαριασμό μου.